Ο κύριος βιαστικός. Ο κύριος βιαστικός ήταν το γρηγορότερο πλάσμα πάνω σε 2 πόδια. Συνήθιζε να τρέχει συνέχεια, από εδώ προς τα εκεί και από εκεί προς τα εδώ και ξανά πίσω. Ήταν τόσο βιαστικός που δεν μπορούσε να ολοκληρώσει σωστά καμία δουλειά. Ένα πρωινό ο κύριος βιαστικός πετάχτηκε από το κρεβάτι του. «Θεέ μου», φώναξε, «έχω αργήσει». Είχε κοιμηθεί μόνο 3 ώρες. Έτρεξε γρήγορα στο μπάνιο. Έπλυνε όπως το πρόσωπό του και τα δόντια του. Πριν προλάβει να σκουπιστεί, είχε κατέβει και ανέβει τη σκάλα 3 φορές. Αμέσως μετά έφαγε το πρωινό του. Το βραστό του αυγό ήταν απέσιο, γιατί είχε βράσει μόνο 5 δευτερόλεπτα. Το ψωμί δεν είχε ροδίσει καθόλου, γιατί το έβαλε στη φρυγανιέρα μόνο για 1 δευτερόλεπτο. Και καθώς ήταν αδύνατο να περιμένει το νερό να ζεστάνει, έφτιαξε το τσάι του με κρύο νερό. Και ασφαλώς ήταν τόσο βιαστικός την ώρα που το έτρωγε, ώστε έφαγε μόνο το μισό. Πριν τελειώσει το πρωινό του, είχε ήδη αρχίσει να τρέχει. Βγήκε από την εξώπορτα ξεχνώντας την ανοιχτή. Κατέβηκε γρήγορα το μονοπάτι του κήπου και πέρασε την καγκελόπορτα ξεχνώντας την και αυτήν ανοιχτή. Μετά βγήκε τρέχοντας έξω στο δρόμο. Εκεί συνάντησε τον κύριο χαρούμενο. «Καλημέρα, κύριε βιαστικέ», του φώναξε. Ο κύριος χαρούμενος. «Για πού το έβαλες?» «Δεν μπορώ να σταματήσω», απάντησε ο κύριος βιαστικός. Βιάζομαι πάρα πολύ». «Πού πηγαίνει άραγε?» Ο κύριος βιαστικός όμως δεν ήξερε που πήγαινε. Και ας πήγαινε γρήγορα. Έτσι έκανε πάντα. Το ίδιο βράδυ ο κύριος βιαστικός κάθισε για μερικά δευτερόλεπτα στην πολυθρόνα του να διαβάσει το περιοδικό του. Δεν διάβαζε ποτέ βιβλία. Τα βιβλία χρειάζονταν πολύ χρόνο. Ξαφνικά η ματιά του έπεσε σε μια διαφήμιση για διακοπές. «Ω, τι ωραία ιδέα! Όμως πώς να πάω?» σκέφτηκε. «Δεν έχω λεφτά». Συλλογίστηκε λιγάκι και «Το βρήκα!» φώναξε χαρούμενος. «Θα βρω μια δουλειά». Έτσι το επόμενο πρωί έτρεξε γρήγορα έξω από το σπίτι του για να βρει μια δουλειά. Πήγε στο φίλο του τον κύριο Γαλατάκη που είχε μια φάρμα με αγελάδες. «Μπορείς να μου βρεις μια δουλειά, σε παρακαλώ?» τον ρώτησε. «Και βέβαια», απάντησε ο κύριος Γαλατάκης και του έδωσε έναν κουβά για να αρμέξει τις αγελάδες. Όμως ο κύριος βιαστικός δεν ήταν καθόλου καλός σε αυτή τη δουλειά. Βιάζονταν τόσο πολύ που εκνεύρισε όλες τις αγελάδες. Πρέπει να ξέρετε ότι ένα πράγμα που οι αγελάδες συχαίνονται είναι η βιασύνη, ειδικά όταν τις αρμέγουν. Έτσι ο κύριος βιαστικός αποφάσισε να αλλάξει δουλειά και να γίνει οδηγός λεωφορείου. Όμως και αυτή η δουλειά δεν του τέριαζε καθόλου. Βιάζονταν τόσο πολύ που δεν σταματούσε σε καμία από τις στάσεις του λεωφορείου. Και όπως θα ξέρετε, είναι πολύ εκνευριστικό να περιμένει ο κόσμος στο λεωφορείο και αυτό να μην σταματάει. Έτσι ο κύριος βιαστικός αποφάσισε να αλλάξει ξανά δουλειά και έγινε σερβιτόρος σε ένα εστιατόριο. Δυστυχώς ούτε αυτή η δουλειά ήταν στα μέτρα του. Πριν καλά οι καημένοι οι πελάτες του εστιατορίου φάνε την πρώτη τους μπουκιά, ο κύριος βιαστικός έτρεχε γρήγορα και τους άρπαζε την μπουκιά μέσα από το στόμα. Στο τέλος έμεινε χωρίς δουλειά, χωρίς χρήματα. «Τι να κάνω?» σκέφτηκε απελπισμένος. «Ποτέ δεν θα μπορέσω να πάω διακοπές». Ξαφνικά όμως μια σκέψη πέρασε από το μυαλό του. Η ιδανική δουλειά για αυτόν θα ήταν ταχυδρόμος. Έτσι και έγινε ένας ταχυδρόμος που μοίραζε τα επίγοντα γράμματα. Ο κύριος βιαστικός ήταν τόσο καλός σε αυτή τη δουλειά.
κάθε μέρα μοίραζε τα διπλάσια γράμματα από τους άλλους ταχυδρόμους. Έτσι πολύ γρήγορα απέκτησε τα χρήματα που χρειαζόταν για τις διακοπές του. Μια εβδομάδα αργότερα ο κύριος Βιαστικός απολάμβανε τις διακοπές του στην αμμουδιά ενός τροπικού νησιού. «Αυτή είναι ζωή», είπε με ένα πλατή χαμόγελο και έτρεξε για μια βουτιά στη θάλασσα. Ήταν η 15η φορά που έμπαινε στη θάλασσα εκείνη την ημέρα.